Είναι γνωστή και η συνεργασία σας με τον Νίκο Ερμές. Ναι. Πώς ξεκίνησε αυτή η συνεργασία? Ξεκίνησε το 98-99 να μιλάω με τον κύριο, δυστυχώς δεν υπάρχει πλέον εν ζωή, Jean-Louis Dumas. Γιατί εγώ έπαιρνα από εκεί ηνία, σέλες και τα λοιπά, γιατί έκανε υπασία τότε που και η ανιψιά μου έκανε και ήταν πρωταθλήτρια. Και εγώ τη συμπεραστεκόμουν, κάνοντας και εγώ υπασία. Είπα ότι θα ήθελα να φτιάξω, να μεταποιήσω την Kelly Bag, αυτή που είχαν κάνει για την Grace Kelly. Είπα ότι τελικά αυτή η τσάντα, για να είναι χρηστική στις μέρες μας, που ήταν πλέον το 2000 που ερχότανε, οι μοντέρνοι καιροί είχαν μια γυναίκα χειραφετημένη που έπρεπε να έχει ελεύθερα τα χέρια της να δουλεύει, να ανεβαίνει στα μέσα. Να αλλάξει λίγο. Και να αλλάξει. Οπότε λοιπόν είπα, γιατί δεν βάζουμε φερμουάρ με εξωτερικές τσέπες και δεν θα πρέπει να την ανοίγει συνέχεια για να βγάζει την πούδρα, να πουδράρει το όπως έκανε η Αίμλη στην Grace Kelly. Ο κύριος Dumas είπε: Παπα, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, δεν μπορούμε να παραποιήσουμε μια τσάντα η οποία είναι τόσο ιστορική. Μετά κάνω ένα πάρτι στη Μύκονο, στο σπίτι μου, και επειδή είχε πάρα πολύ αέρα νότιο, που συνήθως δεν έχουμε νοτιάδες και δεν το πιάνει εκεί που είχε τα μπαρμπεκιού και τέτοια, είναι Πάσχα, και εγώ ξυπνάω 11 η ώρα το πρωί και βλέπω είχαν στήσει με καμβά γύρω-γύρω να κλείσουν την πέργολα για να μην έρχεται ο αέρας και μπαίνει και ανασηκώνει τη στάχτη από το ψητά. Το βλέπω και ήταν μια τασταλία. Λέω: Τι είναι αυτό το πράγμα, μου χαλά την οπτική. Λέει: Μα δεν γίνεται να ψήσουμε τα αρνιά λιώτικα, αλλά τότε δεν ψήνουμε τίποτα. Θα πάμε στην άνω μέρα και τα φάμε εκεί. Mm-hmm. Τέλος πάντων, ξαναπάω να κοιμηθώ, δυσυχισμένος. Όταν συγχυζόμαι, κοιμάμαι ευτυχώς. ξυπνάω μετά στις 1,5 ώρα, 2 που ήταν σχεδόν το τραπέζι μου και το είχαν κάνει όλο γκράφιτ. Αυτό το βλέπω το γκράφιτ και λέω: Κάτσε, αυτό είναι έργο τέχνης τώρα. Δεν είναι να το πετάμε. Έτσι κι αλλιώς δεν μπορούσαμε να τα αλλάξουμε, γιατί πραγματικά αγρίευε ο νότιος άνεμος. Έχω πάει σε ένα ράφτι εκεί, έχω φτιάξει ένα trench coat από αυτό το καμπά, με όλα αυτά τα γκράφιτ. Και τελικά πηγαίνω στην Hermès και λέω στον κύριο Dumas: Να σας πω, λέω, θα ήθελα να κάνω μια τσάντα με αυτό το καμπά. Μου λέει, γελούσε. Λέω, θέλω να το δείτε πιο καλά, γιατί αυτό το πράγμα είναι κάτι ιστορικό, γιατί το έχουν φτιάξει τα οικογένεια όλοι, το κάναμε όλοι γκράφιτι και τα λοιπά. Αυτός έτσι ευαισθητοποιήθηκε που είπα η οικογένεια. Να μην σας τα απολογώ, γίνεται η πρώτη Birkin τσάντα από αυτό το καμβά. Δέχεται, μου φτιάχνει την τσάντα μου, λες πω να την παραλάβω, που έχω και φωτογραφίες φυσικά μαζί του και το έχει πει και σε 2-3 περιοδικά της Γαλλίας, ότι εγώ έφτιαξα για έναν Έλληνε, un Greg Fortuné, είπε, έτσι με ονόμασε. Φορτουνέ στα γαλλικά δεν θα πει τυχερός, θα πει ικανός. Mm-hmm. Τέλος πάντων, του λέω: Τώρα εντάξει, φτιάξαμε αυτά. Φτιάξουμε και μια μεγάλη Kelly 50, γιατί εγώ πήγαινα να πάρω την Kelly να την παραποιήσω με το ίδιο πανί, γιατί είχε μείνει κι άλλο. Είχαμε ατελείωτο καμπά. Φτιάχνω και την Kelly, βουαγιάζ που είναι για το ταξίδι δηλαδή, και μετά του λέω: Τώρα δεν πρέπει η Kelly αυτή η καημένη να την ανοίγουμε και να την κλείνουμε με μια κάποια ευκολία. Και έτσι δημιουργείται η Kelly Lakis, η οποία ακόμα και σήμερα είναι η πιο πουλημένη τσάντα βέβαια στην Hermès. Γι' αυτό και πηγαίνω πάλι στο Παρίσι τώρα, γιατί κάνουμε και άλλα πράγματα φυσικά. Έχουμε κάνει και την Lakis Drag και την Birkin Lakis, είναι και τη Jane Birkin η τσάντα. Και συνεργαζόμαστε γενικά στο ατελιέ, στο καλλιτεχνικό κομμάτι των αξεσουάρ, αλλά εγώ περισσότερο μεταποιώ, δεν θέλω να πω τη λέξη παραποιώ, τις αρχικές πάρα πολύ γνωστές τσάντες. Δεν είναι ότι φτιάχνω κάποιες καινούριες.